έπρεπε να έχουν πάρει μέτρα οι κατά καιρούς κυβερνήσεις, γιατί εδώ τα σπίτια άρχισαν να χτίζονται από το 1952. Δεν ήταν δηλαδή τελευταία να πούμε δεν προλάβαμε, δεν είδαμε. 50 μέρες και δεν έχουν κατηγορία. Θα του λέγατε γύρνα πίσω. Εδώ είναι... Θα έπρεπε από τις 5 η ώρα ή από τις 5:30 να έχει περάσει ένα ελικόπτερο με ντουντούκα και να μας πει ότι πηγαίνετε όλοι χωρίς τα αυτοκίνητά σας στη θάλασσα. Όλος ο κόσμος σιγά σιγά χωρίς τα αυτοκίνητα να πάει στη θάλασσα.